Γεια σας και καλώς ήλθατε στο τελευταίο μας βίντεο για το 2021. Για όσους βλέπουν τα βίντεό μου για πρώτη φορά, εγώ είμαι η Γιούλη και το κανάλι μου απευθύνεται σε άτομα που μαθαίνουν την ελληνική ως ξένη γλώσσα. Αυτός είναι και ο λόγος που μιλάω πολύ αργά ελληνικά. Στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε με ένα ερώτημα που ακούω και διαβάζω πολύ συχνά από όσους μαθαίνουν ξένες γλώσσες. Γιατί ενώ μπορώ να καταλάβω ελληνικά, δυσκολεύομαι να μιλήσω στα ελληνικά, να εκφραστώ στα ελληνικά. Το ίδιο ακριβώς ερώτημα είχα και εγώ στο μυαλό μου όταν μάθαινα αγγλικά και γερμανικά στο σχολείο και το είχα ονομάσει το πρόβλημα του σκύλου. Γιατί όπως ένας σκύλος καταλαβαίνει όλες τις εντολές που του δίνει ο ιδιοκτήτης του, δεν μπορεί να απαντήσει. Για να σας διευκολύνω, θα χωρίσω το βίντεο σε δύο μέρη. Στο πρώτο κομμάτι θα μιλήσουμε για τις αιτίες, δηλαδή για τους λόγους που συμβαίνει αυτό, και στο δεύτερο κομμάτι θα σας προτείνω λύσεις που ίσως σας βοηθήσουν να ξεπεράσετε αυτό το εμπόδιο. Αρχικά, το πρώτο πράγμα που με εμπόδιζε προσωπικά να εκφραστώ στα αγγλικά ήταν οι πολύ υψηλές προσδοκίες που είχα από τον εαυτό μου. Προσπαθούσα να μεταφράσω όλα όσα είχα στο μυαλό μου στα αγγλικά. Φυσικά, ο τρόπος με τον οποίο σκεφτόμαστε στη μητρική μας γλώσσα είναι πολύ πιο περίπλοκος και ίσως δεν έχουμε το απαραίτητο λεξιλόγιο ή την γραμματική που θα μας βοηθήσει να κάνουμε τις σκέψεις μας λέξεις. Έτσι, κάθε φορά που προσπαθούσα να μιλήσω στα αγγλικά, μπλόκαρα, πάγωνα και τελικά δεν έλεγα λέξη. Ο δεύτερος λόγος που ίσως συμβαίνει αυτό, όχι σε έναν, όχι σε δύο, αλλά σε μία μεγάλη πλειοψηφία ανθρώπων, είναι το σχολείο και γενικότερα το σύστημα εκπαίδευσης. Κατά την εκμάθηση μίας ξένης γλώσσας πραγματοποιούνται δύο διαδικασίες. Όταν μαθαίνουμε νέες πληροφορίες μέσω του διαβάσματος ή μέσω μίας ακουστικής άσκησης, αυτό ονομάζεται input. Τώρα όμως, όταν μιλάμε στα ελληνικά ή όταν γράφουμε κάτι, αυτό είναι μία τελείως διαφορετική διαδικασία και θα την ονομάσουμε output. Τα σχολεία και το παραδοσιακό σύστημα εκπαίδευσης είναι βασισμένα πάνω στην πρώτη μέθοδο, δηλαδή στη μέθοδο input. Το μυαλό του μαθητή βομβαρδίζεται συνεχώς με καινούριες πληροφορίες,
καινούριο λεξιλόγιο, καινούρια γραμματικά φαινόμενα και δεν του δίνεται η ευκαιρία να εκφράσει στην πράξη όλα όσα έχει μάθει έως τώρα. Κατά τη γνώμη μου, αυτές είναι οι δύο βασικές αιτίες που τροφοδοτούν το πρόβλημα του σκύλου. Πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε να το λύσουμε. Αρχικά πρέπει να αλλάξουμε λίγο τον τρόπο που διαβάζουμε. Να αυξήσουμε δηλαδή το output και να χαμηλώσουμε το input. Για παράδειγμα, εγώ τον τελευταίο μήνα μαθαίνω ρώσικα. Μάθαινα ρώσικα και πιο παλιά όταν ήμουν στο πανεπιστήμιο. Όμως τώρα αποφάσισα να ασχοληθώ πιο συστηματικά με τη γλώσσα. Ξέρω μία πολύ βασική γραμματική, αλλά το λεξιλόγιό μου είναι πολύ περιορισμένο. Έτσι, κάθε πρωί, μόλις ξυπνήσω και πιω τον καφέ μου, παρακολουθώ το κανάλι του Fedor από το Be Fluent in Russian. Αυτή την εβδομάδα μαθαίνω λέξεις που έχουν σχέση με την καθημερινή μας ρουτίνα. Σε πρώτο επίπεδο επαναλαμβάνω μετά τον Fedor τις προτάσεις που λέει. Στη συνέχεια κάνω κάτι που στη μουσική ονομάζεται δικτέ. Ακούω δηλαδή ξανά το κείμενο και γράφω τις προτάσεις. Όταν έχω όλο το κείμενο μπροστά μου, υπογραμμίζω τις λέξεις που δεν ξέρω. Και τέλος, αφού μάθω το καινούριο λεξιλόγιο, προσπαθώ με δικά μου λόγια, περιληπτικά, να περιγράψω, για παράδειγμα, την ημέρα του Fedor. Το μοναδικό ίσως πρόβλημα που αντιμετωπίζω με αυτήν την τεχνική είναι ότι δεν έχω κάποιον να με ακούει, έναν φυσικό ομιλητή της γλώσσας για να με διορθώνει. Όσο περισσότερο ερχόμαστε σε επαφή με φυσικούς ομιλητές της γλώσσας, τόσο βελτιωνόμαστε, αλλά και μεγαλώνει η ανάγκη μας για επικοινωνία. Έχοντας αυτό στο μυαλό μου, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να σας αποκαλύψω ένα project πάνω στο οποίο δουλεύω τους τελευταίους μήνες σε συνεργασία με ένα ελληνικό ταξιδιωτικό γραφείο. Έτσι, φέτος το καλοκαίρι θα συναντηθούμε στην Ελλάδα και θα συνδυάσουμε τις διακοπές μας με την εκμάθηση των ελληνικών μέσα στο φυσικό τους περιβάλλον. Για 10 μέρες θα επισκεφτούμε μαζί υπέροχες παραλίες. Θα γευτούμε ελληνικά κρασιά και θα μάθουμε να μαγειρεύουμε παραδοσιακά ελληνικά φαγητά. Και το πιο σημαντικό απ' όλα, θα σας δοθεί η ευκαιρία να μιλήσετε στα ελληνικά σε καθημερινή βάση, τόσο μαζί μου, όσο και με άλλους Έλληνες. Όμως, επειδή είναι η πρώτη φορά που τρέχω ένα τέτοιο project, οι θέσεις θα είναι περιορισμένες
στις 25. Έτσι, αν ενδιαφέρεστε να μάθετε περισσότερες πληροφορίες, στείλτε μου ένα μήνυμα είτε στο Instagram είτε στο email μου και θα σας στείλω ολόκληρο το πρόγραμμα με λεπτομέρειες. Είμαι πραγματικά πολύ ενθουσιασμένη με αυτό το project, κυρίως επειδή θα έχουμε την ευκαιρία να γνωριστούμε από κοντά. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό βίντεο και το τελευταίο βίντεο αυτού του χρόνου. Σας εύχομαι ο καινούριος χρόνος να είναι ευτυχισμένος, παραγωγικός και να βελτιώνεστε μέρα με τη μέρα όλο και περισσότερο στα ελληνικά. Και εμείς τα λέμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!